Δυστυχώς έφαγε κόρα. I'm in pain and agony και ζητάω μια συγγνώμη. Αν δεν δέχεστε τη συγγνώμη μου, δεν πειράζει. Τότε δείτε αυτό το βίντεο. Αυτό ζητάω εγώ. Πλινκ. Ωραία, πάμε πίσω στο βίντεο. Καλώς ορίσατε φίλοι θεατές σε ένα άλλο βίντεο του Σουπουσουλάγα. Πάμε να συνεχίσουμε την ιστορία μας σε αυτό το ROM hack που απλώς κάνει enhance το πρώτο Resident Evil. Πάμε να δούμε τι μας περιμένει. Παίζουμε ως Jill αν θυμάμαι. Ναι, και κάναμε save πάνω στο hall. Πάμε να δούμε. The Wolf Survivor Horror. Good luck. Πάμε ρε. Έχω ξεχάσει που να πάω. Πάμε να δούμε εδώ, να δούμε με το lockpick μας. Μας έδωσε ένα lockpick ως Master Thief. Lockpick αυτός λέει. Επίσης πιθανόν θα χρειαστούν και τα crests. Ναι, εδώ στο. Έχουμε και special σφαίρες τώρα. Να, το acid rounds. Έχουμε 2 εδώ. 15 στον Beretta. Ωραία. Πάμε να δούμε τι μας περιμένει. Μισομάκια. Σηκώνεται και αυτός τώρα. Looks like he's dead. Locked from the inside. Πάμε, Master Lockpickers. We use the lockpick. Επειδή είμαστε Master Lockpickers. Πάει. Κλειδωμένοι. Ρε, πούστε. Να ξέρετε ότι το βρέσιμο θα υπάρχει σε όλα τα βίντεο. Δεν με νοιάζει και πολύ. Εδώ δεν είμαστε family friendly. Δες εδώ. Ένα πιάνο. Μην κάνεις εδώ Super Mario το πιάνο. Όσοι είναι boomers ξέρουν. Anks. Πώς το λέμε εμείς οι νεάροι. Ank. Anks. Καλά, εντάξει, τα βιντεάγια να ξέρετε ότι θα είναι 30 λεπτά. Μέχρι να βγει το full review. Αυτά είναι κλιπάκια που μαζεύω για το full review. Αλλιώς δεν θα πάνε πουθενά. Τα βάζω εκεί πέρα για να έχω και content. Έλα. Κάντο. Είναι πιο δύσκολο από το πιστεύετε. Μήπως δεν μπορώ να το κάνω με την Jill αυτό. Έλα. Jill, μπορείς. Μήπως δεν μπορώ από εδώ. Μήπως μπορώ από την άλλη. Μπορώ από την άλλη. Είναι ζυκνός. Το βάλουμε στο πιάνο. Πάμε να το βάλουμε στο πιάνο, παιδιά. Δεν θα δουλεύει, αλλά... Πάμε ρε μαλάκα. Γουστάρω. Δεν το ήξερα αυτό. Και έρχονται 3 ζόμπι μέσα. Ένας Tyrant. Είναι λίγο στη γνώση μου και τα Resident Evil, παιδιά, αλλά δεν σημαίνει πως δεν έχω δει κανένα. Έχω δει λίγο από το 7 και είχα δει και το 9, το καινούριο. Wow. Κι άλλο κρέστα. Όχι ρε μάλακα πάλι. Κλείδωσαν σαν τα ζώα. Μήπως δεν θα περάσει μας από εδώ. Ή μήπως βάλουμε αυτό εδώ το emblem. Τι ωραία puzzles έχω για αυτό το παιχνίδι. Πρώτη φορά βλέπω τόσο ωραία puzzles. Καλά, εντάξει, είναι και παλιό παιχνίδι. Τι θα γίνει να μου το βάλω πίσω στο σήμα τώρα. Παιδιά, συνήθως είμαι βλάκα. Δεν τα κάνω εγώ αυτά. Βασικά είμαι genius. Πού να καταλάβουν εκείνοι οι εθνικοί. Ένα κλειδί, Κάτσε, ποια πόρτα είναι το κλειδί. Lock. Έχουμε και εδώ lock, εδώ δίπλα, αλλά δεν πιστεύω ότι θα δουλέψει. From the inside, ναι. Πιστεύω ότι δεν θα δουλέψει γιατί είναι locked from the inside. Δεν βγάζει νόημα αυτό, εκτός αν είναι μπαζωμένα. Δεν θα διαφωνήσω με το logic, είναι 1996. Το παιχνίδι είναι pure horror, παιδιά, δεν είναι... It's dangerous to go outside, here take this.
Α, όχι, δεν είμαστε σε λάθος. It's locked. Carving of an armor. Είναι Μάρτιος και κάνει γκρίο. Έχει τσουρουφιάσει ο Κόλ. Έχω γίνει σκατά. Αλλά ευτυχώς. Όχι ρε μαλάκα, πέθανα, δεν έπρεπε. Φόρε, μπούστε μου μετά θα μου λένε ότι είμαι the worst player in the world. Ξέχασα ότι υπήρχε αυτό το δωμάτιο, παιδιά. Lots of death. Δεν πειράζει, είδαμε τουλάχιστον το cinematic. Να το κουμπώσει και αυτό στο βίντεο. Και δεν το είδαμε όλα. Αν το δείτε εσείς μετά, σε άλλο βίντεο. Πάμε να κάνουμε τα ίδια πράγματα. Πάμε speedrun. Τουν, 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 τουν. Τραν. Τουν, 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 τουν. Όποιος ξέρει τι είναι, ναι, είναι κριντζιάρικο. Συμφωνώ. Ήταν άλλες εποχές. 2 βίντεο είχα δει από αυτόν τον άνθρωπο. Όποιος ξέρει για το Minecraft speedruns. Είναι και κριντζιάρης ο άνθρωπος αυτός που το έκανε. Α, αφήστε μην πω τώρα τα άνεργα νέα. Ούτε καν νέα. Τα άνεργα δεδομένα πλέον. Δεν είναι καν νέα. Πάει καιρός από τότε. Τώρα που ξέρουμε τι να κάνουμε. Είμαι ένας άνεργος φοιτητής, παιδιά, θέλω λίγα νέα. Ας γυρίσουμε πίσω όμως στο gaming, γιατί αυτό είναι το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε. Choose. Δεν μπορώ να κάνω skip. Τι έργα μου. Εντάξει, σταματώ. Ένα χρυσό έμβλημα. Wow. Θα τον Owen Wilson. Wow. Τώρα κλείσουμε εδώ μέσα. Αυτό το δωμάτιο άραγες γιατί να το είχε ο Spencer. Όσοι ξέρετε, ξέρετε. Όσοι ξέρετε το lore. Εδώ είχε τη ζούγκλα. Ήταν γυναικοποιητής. Είναι ο family friendly. Sorry για τα προστιχά μου σχόλια. Παιδιά, σκοτώστε με αλλιώς. Πόσα λεπτά πέσανε? 14 λεπτά. Τόσο λίγο. Γράψτε κι εσείς παιδιά στα comments. Τι κάνετε αυτή τη στιγμή? Έλα μωρέ, δίπλα είσαι. Α, όχι, κοιτούσα τον τοίχο. Oh my god, ήμουνα εγώ στην αληθινή ζωή. Κάθε φορά που έκανα μάθημα. Χτυπούν οι κόδωνες. Εντάξει παιδιά, το horror element της σειράς ήταν peak για αρκετά χρόνια σε αυτό το game, γιατί το δεύτερο και το τρίτο ήταν πιο action. Αλλά είναι 1990 τόσο, εντάξει, δεν θα φοβηθούμε κιόλας. Α, δεν έχει από εδώ, δεν έχω κοιτάξει. Κενό δωμάτιο. Κάτσε να είμαι με τις καλές. Κουράζεται πολύ η Τζιλ. Α, δείτε εδώ. Εδώ, μαλάκα, τα πηδάει 2-2. Τι είναι ρε μαλάκα? Α, είναι ανοιχτά τώρα. Oh my god. Φύγε ρε. Αθεόφοβε. Ρούφατο. Σήκω ρε. Κολώνεις. Κολώνεις. Έπεσες. Φύγε ρε. Ωραία. Ω, τι είναι αυτό εδώ? Πάμε ρε. Κάτι θα έχει και αυτό το άγαλμα που είδαμε. Δηλαδή πρέπει να το ρίξω κάτω, κάτι τέτοιο. Είναι puzzle game, horror puzzles.
Α! Δεν μου σφαίρεις. Ωραία. Θα χαλάσω τα shotgun ammo ρε πούστη μου. Έλα ρε. Αθεόφοβε. Χωρίς το μία εκεί πέρα. Όχι ρε μαλάκα. Έχουμε ξεμείνει από... ρε, πούστε μου. Πάει γίνω ζητιάνος. Στοκ. Κάρμε, help. Νομίρικ πάνε. Α, επίσης αυτά είναι πάρα πολύ όμορφα για μένα. Ξέρω τώρα τι θεωρούν κάποιοι άνθρωποι, αλλά αυτό το pre-rendered early 90s, early late 90s στυλ, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Φαίνεται πάρα πολύ ομορφούλικο. Και αυτό είναι όμορφο. Απλώς αυτό είναι rendered graphics. Τα pre-rendered τα θεωρώ και όλες και πιο όμορφα. Όχι, Μάρκα. Όχι. Χάλασα πολύ άμμο. Έπρεπε να τρέξω. Πήρατε και το food σας από ολόκληρο το Death Sentence. Resident Evil. Είδατε, κοντά είμαι. Απλώς επειδή είμαι και πιο κοντός, έχω πιο τσιριχτή φωνή. Καταλάβατε, όσο πιο κοντός, τόσο πιο τσιριχτό γίνεται. Όσο πιο μεγάλος, τόσο πιο βαρύ γίνεται. Καταλάβατε. You understand? Πιτσιρεκάδες. You understand? Όχι πάλι. Αυτή η πιτσιρεκαρία. Η OG. Όλα και δες πόσο όμορφο είναι πάντως. Αν δεν ήταν θολά τα pre-rendered textures, πιστεύω ότι θα ήταν υπερβολικά όμορφη για μένα. Μ' αρέσει, εγώ γουστάρω να βλέπω τέτοια. Wow, Jill. Από το προηγούμενο part, που δεν θα βγει. Για τους λόγους που ξέρω. Δεν πειράζει. Θα το βάλω στο μοντάζ. Ίσως αυτό το βίντεο να βγει από τον φίλο μου, τον GL Animations. Αν σας αρέσουν τα animations, κάντε του ένα follow. Πολύ cool άτομο. Το Green Hell είναι σε προσφορά, όπως είναι και όλα της Ubisoft. Τρέλα, παιδιά, τρέλα. Πήγαμε και λέμε λέξεις μόνοι μας. Trial and error. Το μεταξύ η Jill που ξέρει να χρησιμοποιεί πια. Είναι επειδή είναι Αμερικανό. Οι Αμερικάνοι αλλά από Ιαπωνέζικο στούντιο που είναι overqualified όλοι τους. Τουλάχιστον να ακούμε λίγη ποιοτική μουσική σε σχέση με τον Brainrot. Ω παιδιά, έχει ουμίσει τα Gaming Live. Την ώρα που το γράφω αυτό. Εντάξει. Resident Evil, εγώ προσπάθησα πολλές φορές να το παίξω αυτό. Αλλά ήμουν πολύ μικρούλης και φοβόμουν. Τώρα είμαι μεγάλος άντρας. Δεν φοβάμαι πλέον. I'm not afraid. You will be. You will be. Έπαιρνε το καλατάκι μου. Καταλάβατε, πιτσιρικαρία. Άμα είστε πιτσιρικαρία. Πού όμως πρέπει να το χρησιμοποιήσω εκείνο? Πάω. Πρέπει να το χρησιμοποιήσω. Ίσως χρειαστώ guide για να το κοιτάξω. Εντάξει ρε παιδιά, είναι... Εντάξει. Είναι where the fuck do I go? Πάνε και μέρες από τότε που κάνω το προηγούμενο. Χριστός υπάρχει, τι βλέπω. Πάω στη δεξιά πλευρά. Άντε.
Αλλά τι ωραίο σλόγγαν που βγάλε το Jumbo. Που λέει ρίχνει τη χολυστερίνη. Μαλάκα, να γίνουμε όλοι χοντροί. Να πεθάνουμε όλοι μας. Αν και είμαι. Εντάξει, moderately. Τρέχα. Το παίξουμε κανένα στοίχημα. Μην παίζετε για στοίχημα. Θα χάσετε πολλές φορές. Αλλά σε κλασικούς τζογαδόρους δεν θα χάσω. Δεν θα το αφήσω ποτέ να χάσω. Δεν είμαι εγώ τζογαδόρος. Έχω την ψυχή τζογαδόρου. Έμα. Τώρα το δω. Οχ. Μπαλκόνι. Θα γαμηθούμε. Πρώην stars, μεμ. Έχει πασούκα. Φακιάν, μαλάκα. Μαλάκα, να κρίνουμε ζόμπι. Εντάξει. Μαλάκα, το να σε περικυκλώνουν πουλιά και να σε δαγκώνουν ένα. Μαλάκα, είναι τρομακτικό. Κάνει αυτό στο... Κάνει επίκληση αυτό στον φόβο του ανθρώπου. Η μοναξιά του. Να σου επιτυχθούν όλα μαζί. Ένας πολύ ωραίος διάδρομος. Επειδή το πιστολάκι είναι χρήσιμο και έχω και λίγες σφαίρες εδώ, θα χρησιμοποιήσω αυτό μιας και καλής. Αυτή η σπλατεριά. Γουστάρουμε τέτοια σπλατεριά. Στο καινούργιο που κάνεις με το Λίον. Δεν μπορώ να αναπνεύσω, βοήθα μου από αυτό τον πόνο. Ναι, αρκετά. Εδώ βγαίνει. Άρα τον κύκλο έκανα εδώ σύνορα. Όπο. Και εδώ είχε το medicinal herb. Το πήρα πολύ νωρίς. Το θυμάμαι αυτό. Και έκανα τον κύκλο. Main hall. Forest. Το πήρα το πραγματάτο. Then go to the next door. Kill some zoo. Shoot some zombies. Εδώ είναι το saving room από κάτω. By the way. Εδώ τι είναι? It's locked. Carving of an armor. Θα ήθελα πάρα πολύ να το δω στο καινούριο... engine. Στο RE engine, και να φέρουν πίσω τους παλιούς δημιουργούς. Είχε ένα πολύ όμιλος. Θα μου πει κάποιος, υπάρχει το remake στο GameCube. Θα ήθελα κι εγώ ένα άλλο remake. Είδατε που το ξέρα. Πρέπει να κάνουμε το στάτσιο. Σπλατεριές. Σπρώξε. Παιδιά, το gameplay είναι πολύ ήσυχο γιατί δεν έχω φαντασία πλέον. Είμαι καμένος. Τώρα πάμε να πάρουμε και το πράγμα από κάτω. Άμα λέγαμε μας το θέει. Τώρα θα με κυνηγάνε. Oh well. What can you say except you're welcome. Και έχω κάποιες 3 χωριά στο Minecraft. Και παίζει κλασικό Minecraft. Για να δω. Αυτό θα το κάνει τώρα. It's too dangerous to go outside. Ναι. Έχει ένα cool πράγμα που νομίζω ότι το έχω δείξει στο πρώτο επεισόδιο. Με το σκυλί. Να δούμε. Ράπης λαζούλης. Το can't carry. Έρχομαι. Πρέπει να πάμε πίσω στο στάς. Όντως πρέπει να αφήσω και να πάρω κι άλλο. Άμα υπάρχει κάτι. Πάρω λίγο. Τι έκανε μόνο άλλο. Έχω και ποδόσφαιρα, παιδιά, από δίπλα.
Είμαι από αυτούς τους ανθρώπους που βλέπουν οι δύο πράγματα μαζί. Και μετά δεν προσέχω και μετά τρώω τα μούτρα μου. Oh well. It's okay, it's okay. Τρέχα, Τζιλ. Πάλι έχασαν ευκαιρία. Έχω τη ζέστη, παιδιά. Θα κάνει μια ζέστη τώρα, θα πεθάνουμε όλοι μας. Τουλάχιστον αυτοί που ζούμε Αθήνα και Λάρισα. Έλεγα η Αθήνα είναι να καείς. Άμα θες φούρνο, πηγαίνεις στην Αθήνα 15 Αύγουστο. Κάνει και αυτό το βγάζω Μάρτιο. Καλοκαιράκι, Αθήνα, κάτσε και κάψου. Άντε. Μέσα στις 30 λεπτά, λέω να το κλείσω εδώ. Βάλε το shotgun μέσα. Και βάλε και το chemical. Εντάξει, δεν είναι φοβερό βίντεο, λέμε τώρα. Δεν μοιάζει και πολύ. Δεν με πολύ ενδιαφέρει και βασικά κιόλας. Αλλά, μου σπάς τα αυτιά εμφλακία. Τα έχω και στο full τα ακουστικά. Ο Πίτερ Γκρίφ μου κάνει άμα το βάλει ο φίλος μου ή εγώ στο μοντάζ, ωραία θα είμαστε. Πάρα πολύ ωραία θα περάσω απόψε. Εντάξει, αυτά παιδιά. Καλώς ήρθατε, καλώς είδατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ το χάσιμο του χρόνου σας. Σαν και εγώ φοιτητής μαζί σας, να χάσω το χρόνο μου και να διαβάσω τη τελευταία μέρα πριν την εξεταστική. Ευχαριστώ. Περιμένετε κι άλλο content. Θα περάσετε ωραία, χωρίς εμένα. Περάσετε ωραία στη ζωή σας γενικώς. Και εμένα δείτε με όποτε θέλετε. Όποτε θέλετε να χαλάσετε χρόνο. Περιμένω, εδώ είμαι. Οπότε, καλό βράδυ.